Το έβδεμον το ελεύθερον, το δε ελεύθερον το εύψυχον. Για να είσαι ευτυχισμένος πρέπει να είσαι ελεύθερος, και για να είσαι ελεύθερος πρέπει να είσαι γενναίος. Θουκυδίδης, Επιτάφιος του Περικλή. Κεφάλαιο 17. Η Μεγάλη Επανάσταση. Ενώ ξεκινούσε η εξέγερση στη Μολδοβλαχία, οι ετοιμασίες στη Νότια Ελλάδα ήταν πυρετώδεις. Η φιλική εταιρεία είχε επιλέξει την Πελοπόννησο ως μία από τις βασικές περιοχές του αγώνα. Στις αγορές της Πάτρας το μπαρούτι είχε εξατληθεί και όλοι ήταν σίγουροι ότι κάτι θα συνέβαινε σύντομα. Η Πελοπόννησος δεν ήταν μία τυχαία επιλογή. Οι Έλληνες υπερτερούσαν αριθμητικά, είχε ορεινό έδαφος, πολλούς φιλικούς και ήταν μακριά από την Κωνσταντινούπολη. Η φρουρά της και ο διοικητής της, ο Χουρσίτ Πασάς, δεν βρισκόταν εκεί, πολεμούσαν τον Αλή Πασά στην Ήπειρο. Με εξαίρεση κάποια οχυρά, η Πελοπόννησος είχε μείνει αφύλακτη. Λίγο πριν αρχίσει η εξέγερση στη Μολδοβλαχία, φιλικοί είχαν καταφτάσει για να οργανώσουν την Επανάσταση. Ο Κολοκοτρώνης και ο Παπαφλέσας ταξίδεψαν σε όλη την Πελοπόννησο, συναντώντας πρόκριτους, συντονίζοντας οπλαρχηγούς και ξεσηκώνοντας τους Έλληνες. Οι Οθωμανοί δεν άργησαν να αντιληφθούν ότι κάτι ύποπτο συνέβαινε στην Πελοπόννησο. Γι' αυτό κάλεσαν όλους τους προεστούς στην Τριπολιτσά, δηλαδή την Τρίπολη, για να δώσουν εξηγήσεις. Ήταν παγίδα. Όσοι πήγαν, όσες εξηγήσεις και αν έδωσαν, φυλακίστηκαν. Όσοι δεν πήγαν, συγκεντρώθηκαν στη Μονή της Αγίας Λαύρας και ξεκίνησαν να στρατολογούν άντρες για τον αγώνα. Από τις 23 Μαρτίου άρχισαν οι πρώτες τοπικές αψημαχίες στα Καλάβρητα και στο Αίγιο. Το κλίμα ήταν ήδη φορτισμένο. Πολλοί Έλληνες συγκεντρώθηκαν στην Πάτρα. Εκεί, ο παλαιόν πατρόν Γερμανός, φιλικός και Μητροπολίτης της Πάτρας, ύψωσε τη σημαία της ελευθερίας και κήρυξε την αρχή της Επανάστασης. Ο αγώνας είχε ξεκινήσει. Σταδιακά, σε όλη την Πελοπόννησο, οι Έλληνες άρχισαν να ξεσηκώνονται εναντίον των Τούρκων. Παραδομένοι στην μυσαλλοδοξία, ο ένας σκότωνε τον άλλο, ανάλογα με τη θρησκεία του. Ο θυμός για την καταπίεση, την φτώχεια, τη φορολογία μετατράπηκε σε μίσος και το μίσος οδήγησε σε σφαγές χωρίς έλεος για καμία πλευρά. Οι αιώνες συμβίωσης των δύο λαών θα έλεγαν βίαια. Οι Τούρκοι ευνηδιάστηκαν με την έκρηση της Επανάστασης και κλείστηκαν στα κάστρα τους. Οι Έλληνες, από την άλλη, πολεμούσαν τοπικά, χωρίς συντονισμό ανάμεσα στις δυνάμεις τους. Όλα αυτά άλλαξαν όταν ο Κολοκοτρώνης ανέλαβε την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων και έθεσε ως στόχο την κατάληψη της Τρίπολης. Στο μεταξύ έφτασε στην Πελοπόννησο ο Δημήτριος Υψηλάτης, αδελφός του Αλέξανδρου και ο νέος αρχηγός της φιλικής εταιρείας. Η άφιξή του συνέπεσε με την ήττα στο Δραγατσάνι. Στο νότο όμως είχαν ήδη πέσει τα πρώτα κάστρα και οι Έλληνες είχαν κερδίσει στο Λεβίδι. Η Επανάσταση είχε τις πρώτες της επιτυχίες. Όσο συνέβαιναν αυτά, η Επανάσταση είχε αρχίσει και στη στερεά Ελλάδα. Εκεί τα πράγματα ήταν δυσκολότερα, καθώς υπήρχε τουρκικό στρατό στη Λαμία και η Ήπειρος, όπου ήταν ο Χουρσίτ Πασάς, ήταν κοντά. Επίσης, τα δυτικά ήταν αραιοκατοικημένα και η Πρόκριτη ήταν ανοργάνωτη. Όμως η στερεά Ελλάδα είχε ικανότατους και έμπειρους οπλαρχηγούς και έτσι, παρόλο που δεν υπήρξε καλή προετοιμασία, υπήρχε συντονισμός. Στη Δυτική Ελλάδα οι οπλαρχηγοί συναντήθηκαν στη Λευκάδα τον Ιανουάριο, ενώ στην Ανατολική έγινε η σύσκεψη στη Βιωτία τον Μάρτιο. Η στερεά Ελλάδα ήταν κρίσιμη για την επιτυχία της Επανάστασης. Οι Τούρκοι ήταν αναγκασμένοι να περάσουν μέσα από αυτή για να φτάσουν στην Πελοπόννησο και μπορούσαν να ακολουθούσουν μόνο δύο κατευθύνσεις από το βορρά. Δυτικά από την Ήπειρο, την Άρτα και το Μεσολόγγι
και ανατολικά από τη Λαμία, τη Βιωτία και την Αθήνα. Η Επανάσταση ξεκίνησε με μεγάλες επιτυχίες στην Ανατολική Στερεά. Πολλές πόλεις και χωριά ελευθερώθηκαν και οι επαναστάτες περιόρισαν τους Τούρκους στην Ακρόπολη των Αθηνών. Ο οπλαρχηγός Πανουριάς πήρε την Άμφισσα. Σύντομα και η Εύβοια, εκτός της Χαλκίδας, απελευθερώθηκε με τη συνδρομή του Ιδραίου πλοιάρχου Χριεζή. Στη Δυτική Στερεά γρήγορα έπεσαν κομβικές πόλεις στα χέρια των Ελλήνων. Το Αγρίνιο, το Αιτωλικό και το Μεσολόγγι θα έκλειναν πλέον το δυτικό δρόμο. Εκεί θα έφτανε ο φιλικός Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος για να συντονίσει τον αγώνα. Μία δύναμη Οθωμανών όμως είχε προλάβει να διαφύγει νότια. Οι Οθωμανοί δεν άργησαν να αντιδράσουν. Ο Χουρσίτ Πασάς έστειλε τους Πασάδες Κιωσέ Μεχμέτ και Ομέρ Βριώνη με πολλές δυνάμεις να καταπνίξουν την επανάσταση από τον ανατολικό δρόμο. Οι Έλληνες οχυρώθηκαν στην Ηράκλεια, στο Γοργοπόταμο και στην Αλαμάνα, τον ποταμό Σπερχιό, θέλοντας να τους εμποδίσουν να περάσουν. Στις 23 Απριλίου νίκησαν τους οπλαρχηγούς Πανουριά και Διοβουνιώτη στις πρώτες θέσεις και στράφηκαν στην Αλαμάνα, όπου τους περίμενε ο Αθανάσιος Διάκος. Η μάχη ήταν σκληρή και οι Έλληνες άρχισαν να υποχωρούν προς το όρος Καλίδρομο. Ο Διάκος αρνήθηκε να υποχωρήσει και συνέχισε να πολεμά, ώσπου τραυματίστηκε και εχμαλωτίστηκε. Ο Ομέρ Βριώνης του πρότεινε να προσκυνήσει, να αλλάξει δηλαδή στρατόπεδο και να πάει με τους Τούρκους. Εκείνος όμως αρνήθηκε. Έλληνας γεννήθηκα, Έλληνας ας πεθάνω. Οι Τούρκοι τον εκτέλεσαν με φρικτό τρόπο. Η θυσία του έδειξε ότι αυτή η επανάσταση δεν ήταν μια απλή εξέγερση και ενέπνευσε τους Έλληνες. Δεν θα ήταν ο μόνος ήρωας που θα έδινε τη ζωή του. Ύστερα από τη νίκη του στην Αλαμάνα, ο Ομέρ Βριώνης θέλησε να χτυπήσει νότια στην Άμφισσα. Ο δρόμος ήταν δύσβατος ανάμεσα στα βουνά και οι Έλληνες επέλεξαν να τον αντιμετωπίσουν στο Χάνι της Γραβιάς. Εκεί οχυρώθηκε ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, ενώ ο Πανουριάς και ο Διοβουνιώτης ανέλαβαν τα υψώματα της περιοχής. Ενώ τα υψώματα λύγησαν, ο Ανδρούτσος με τους 118 άνδρες του αμήνθηκε λυσαλέα στο Χάνι. Οι Τούρκοι έχασαν 800 άνδρες και οι Έλληνες μόνο 6. Το βράδυ που σταμάτησαν οι μάχες, ο Ανδρούτσος και οι άνδρες του έκαναν έξοδο και διέφυγαν ζωντανοί. Είχαν σταματήσει τον Βριώνη με ελάχιστες δυνάμεις. Η επανάσταση είχε ξεκινήσει και οι Έλληνες είχαν ήδη τις πρώτες τους επιτυχίες. Η θυσία του Διάκου και ο θρίαμβος στη Γραβιά είχαν σταματήσει τον Ομέρ Βριώνη. Πολύτιμος χρόνος είχε εξασφαλιστεί για την επανάσταση. Η Νότια Ελλάδα είχε ξεσηκωθεί και το ηθικό των Ελλήνων ήταν υψηλό. Όμως οι Τούρκοι δεν θα έμεναν άπραγοι.